Σας καλωσορίζουμε στο Open House Athens 2021. Το Open House είναι ένας αρχιτεκτονικός θεσμός που ξεκίνησε το 1992 από το Λονδίνο. Είμαι η Αφροδίτη και σήμερα θα σας ξεναγήσουμε σε μια κατοικία στη Βουλιαγμένη. Πρόκειται για μια εγκαταλελειμμένη παραθεριστική κατοικία, η οποία ανακαινίστηκε εξ ολοκλήρου για να προσφέρει εργονομία και μια σύγχρονη ποιότητα διαβίωσης. Η κεντρική ιδέα χωρίστηκε σε δύο βασικούς άξονες. Ο πρώτος αφορούσε την καλύτερη οπτική επαφή με τη θάλασσα και τον περιβάλλοντα χώρο πρασίνου και ο δεύτερος τη χωρική συνέχεια του καθιστικού με την εξωτερική βεράδα και την αυλή. Ο σχεδιασμός και η κατασκευή έγιναν το 2019 από την εταιρεία Synama και την αρχιτέκτονα Στέλλα Δημητριάδου, η οποία θα μας πει περισσότερα για το έργο. Βρισκόμαστε στην Αθήνα, στα νότια προάστια, στη Βουλιαγμένη, λίγα μέτρα μακριά από τη θάλασσα και στις παρυφές του βουνού. Ο βασικός σκοπός ήταν η δημιουργία μεγάλων ανοιγμάτων, ούτως ώστε να μπορεί να υπάρχει άμεση σχέση του εσωτερικού με του εξωτερικού χώρου και να γίνεται ένας ενιαίος χώρος τόσο στον πάνω όροφο όσο και στον κάτω. Στον πάνω όροφο θέλαμε να ενοποιήσουμε το σαλόνι με την κουζίνα με την εξωτερική βεράντα και στον κάτω χώρο θέλαμε να ενοποιήσουμε το εσωτερικό σαλόνι με τον κήπο. Η κατοικία αποτελείται από τρία επίπεδα. Στο πρώτο επίπεδο συναντάμε το χώρο εργασίας και τον κήπο που είναι στην ίδια στάθμη. Στο δεύτερο επίπεδο είναι τα υπνοδωμάτια και στο τρίτο επίπεδο είναι η χώρη διαβίωσης και η βεράντα που έχει άμεση σχέση με τη ΣΕΑ προς τη θάλασσα και τον εξωτερικό χώρο. Στο επίπεδο των υπνοδωματίων, ενώ στην παλαιότερη κατοικία υπήρχαν δύο υπνοδωμάτια και ένα μπάνιο, τώρα διασπάσαμε τους χώρους και δημιουργήθηκαν τρία υπνοδωμάτια και δύο μπάνια. Στην παλαιότερη κατοικία τα κουφώματα ήταν χωρίς παντζούρια, οπότε στα νέα υπνοδωμάτια που δημιουργήθηκαν η ανάγκη για παντζούρια ήταν υποχρεωτική και γι' αυτό στο master bedroom, καθώς υπήρχε ήδη ένα υφιστάμενο παντζούρι στη δεξιά πλευρά του χώρου, δημιουργήσαμε ένα εσωτερικό πανέλο, ούτως ώστε να κλείνει σαν εσωτερικό παντζούρι και να δημιουργείται η σκίαση που είναι απαραίτητη για τον χρήστη. Στα υπνοδωμάτια, τα κρεβάτια, τα έπιπλα, οι βιβλιοθήκες, τα μπάνια, όλα είναι σχεδιασμένα για τους συγκεκριμένους χώρους. Στην προσπάθεια εξυγχρονισμού της κατοικίας, τα εξωτερικά κουφώματα και ο φατισμός αποτελούν σύστημα smart home και μπορούν όλα να συνδεθούν με κινητό ή tablet ή συγκεκριμένα panel, ούτως ώστε με ένα πάτημα του κουμπιού μπορούμε γρήγορα και άμεσα να επιλέξουμε τι φωτισμό θέλουμε και σε ποιους χώρους. Οι χρωματικοί τόνοι που επιλέχθηκαν ήταν κυρίως λευκοί και απαλοί τόνοι, λιτοί, καθώς θέλανε να παραμείνει αυτή η αίσθηση της καλοκαιρινής κατοικίας στο σπίτι, παρότι πλέον ζούνε όλο τον χρόνο, και θέλανε να έχουν αυτή την αίσθηση της απλότητας. Η σημαντικότερη κατασκευαστική δυσκολία ήταν όλη η εξωτερική όψη που έπρεπε να ξαναφτιαχτεί διότι η τοποθεσία του κτηρίου που είναι πολύ κοντά στη θάλασσα με τα χρόνια είχε διαβρωθεί εντελώς. Επομένως έπρεπε να φτιαχτεί όλη η εξωτερική όψη και τα στιθέα τα οποία είχαν αυτή την ιδιομορφία και αυτό το ιδιαίτερο καμπύλο σχήμα που έπρεπε να ξαναπαλουκωθούν όλα τα στιθέα και να ξαναφτιαχτούν ένα-ένα. Από τη μία θέλαμε να ενοποιήσουμε τους χώρους για να δείχνουν ότι έχουν μία σύνδεση μεταξύ τους, γιατί είναι χωρισμένοι σε τρία επίπεδα και θέλαμε να υπάρχει μία ενότητα παρότι υπάρχει αυτός ο διαχωρισμός. Αλλά ταυτόχρονα θέλαμε για τους χρήστες να μπορούν να απομονώνονται σε διάφορα σημεία του σπιτιού. Ένα συρρώμενο πανέλο στον ισόγειο χώρο διαχωρίζει τον κύριο χώρο εργασίας με το υπόλοιπο σπίτι.
Τα υλικά που επιλέχθηκαν ήταν κυρίως φυσικά υλικά που είχαν άμεση σχέση με τον περιβάλλοντα χώρο. Επιλέχθηκε το ξύλο και συγκεκριμένα οδρύς, όπως και λάκα στην κουζίνα και στα δωμάτια και εξωτερικά πλακάκι και χαλίκι. Στο χώρο του καθιστικού επιλέχθηκε σύστημα σειρώμενου κουφώματος του ελβετικού οίκου Βιτρόξα με προφίλ αλουμινίου λεπτής διατομής και σκεπαστό οδηγό. Σημερινός αντιπρόσωπος στην Ελλάδα είναι η εταιρεία κουφωμάτων ΣΥΑΣ με έδρα την Αθήνα.